δηλαδή τι είναι. Το Chatted Room που το έφτιαξα πρόσφατα. Off camera. Μπράβο. Ρε, Το table bar. δεν ξέρω όπα. Έλα πάρε από εδώ. Έλα εδώ πάρε την πανοπλία. Φέρ' την πανοπλία μου ρε. Κλέφτη. Να σου φτιάξω και όπλα ή όχι? Πώς το πάω. Να σου φτιάξω. Φίλε με τα χέρια μου να σπάω. Θα σου φτιάξω μια σιδερένια ξύνα. Έτσι. Γιατί είμαστε κυλίστοι. Πρέπει να κάνουμε οικονομία λίγο. Ωραίος. Λοιπόν πάμε εδώ πέρα. Ωραίος λοιπόν. Πούς κάτω από το τόσο. Μ' το επεισόδιο δεν έχει μουσική βλέπω Όχι. Είπα να το έχω έτσι μονοπόλιο, θα είμαστε παρέα. Γιατί ρε μπρο βαριέσαι να βάλεις μουσική ρε μπρο. Απλά το λέω γιατί άμα τη βάλω δεν θα ακούγεις εσύ. Κάτσε να τα βάλω τώρα. Όχι, όχι, όχι. Έλα πάμε. Από εδώ πέρα πάμε. Καλό πάει. Α, τα πήρες τα τόρτς, ωραία, πάμε. Α, ναι, πάρε και το φαγητό, έχω εκεί πέρα. Πού είναι οι μπρουζόλες μου? Πάμε. Ωραία, πάμε. Κολλάω την τύχη μου γιατί. Πάμε. Ωραία. Πάμε, εδώ. Πάμε. Από εδώ έχω ήδη μια σπηλιά. Μισό λεπτό παιδιά, κάτι έτυχε με το ίντερνετ εδώ πέρα. Και επιστρέψαμε. Μετά από μια μικρή διαταράχη που είχαμε. Νικό, από εδώ πέρα. Ωραία, από εδώ πάμε. Να χαρά μας κόβει. Μ' ακούς? Ναι. Εντάξει. Πώς θέλετε το τραγούδι, είναι ωραίο. Είναι του Captain Panas, στο intro του UHC Season 1 του Zeroland. Από εδώ. Έχω εδώ πέρα σπηλιά, το έχω κάνει τέρμα τέτοιο. Όπως βλέπεις δεν το έχω ξερευνήσει όλο σχεδόν. Από εδώ. Όπα, sorry.
κάνα κόμπι στον πάνω μου. Έλα εδώ πέρα θα έχει diamonds τώρα. Όχι, παιδιά, τον έβγαινε η μύτη του. Όπως σας είπα και στο πρώτο part, η μύτη του τα μυρίζει πάλι. Έχει το προαίσθημα εκείνο. Περίμενε με, μύτη λαγωνικού. Έλα εδώ έχει ρέτσι με πιο πολύ θα έχει diamonds τώρα, εντάξει. Χακί, κανόνισε. Θες να μου δίνεις εμένα τα torch, να τα βάζω εγώ. Δεν ακούω τι λες. Θες να μου δώσεις εμένα τα torch να τα βάζω εγώ. Άρα. Μου αρέσουν. Μαλάκα, νόμιζα είδα κάτι μπλε και λέω diamonds. Πώς πάμε? Σε προειδοποιώ από τώρα, δεν έχουμε τέτοιο. Βρήκες κάτι? Βρήκες κάτι? Α, Όχι. όχι, γιατί κολλάς και λέω πάλι έκλεισε. Αυτό το επεισόδιο Skyblock που έχουμε λέω να το διαγράψω. Εσύ ακόμα γράφεις τώρα, να καταλάβω. Ναι, ακόμα γράφω, είμαστε στα 9 λεπτά. Πίσω! Και για κάποιο λόγο έχω τους πάνω μου και δεν έχω καθόλου wood. Έχω wood. Αλήθεια. Πόσο έχεις? Το πίεσα το chest μου. Α, καλό. Πολύ έξυπνο. Πάρα πολύ καλό. Ωραίος. Βάζουμε ένα... Πάντα wood μαζί σου, bro. Σωστό και αυτό. Γιατί το κάνεις αυτό? Να ξέρεις, τοποθετώ εδώ πέρα το crafting. Πρόσεχε λίγο γιατί εγώ εδώ διακινδυνεύω τη ζωή μου. Και εσύ μη σκάβεις πολύ γρήγορα, θα πεθάνεις από την άλλη. Emerald. Χάμω τη λάμπα μου, ρε φίλε. Εγώ βρήκα Ο Emerald. Emerald ακριβώς δίπλα μου. Ακριβώς δίπλα μου, έτσι. Έτσι το είδα. Σιγά. Δεν είναι και πάντα χρήσιμο το Emerald. Βρήκα λάβα, φίλε, κάπου εδώ θα έχει diamonds, δεν υπάρχει έτσι, το νιώθω. Είμαι σίγουρος ότι... Σπίτι μου από το πρώτο επεισόδιο εξελίχθηκε ωραία. Είναι λίγο μεγαλύτερο. Και ομορφότερο. Θέλω τώρα τα τόψεις σου εδώ πέρα, ξέρεις, έτσι. Το ξέρω. Αλλά μην κλείνεις κι εσύ από πίσω αφού δεν μπορώ να έρθω. Ναι, ρε φίλε, εγώ σου κάνω δρόμο για πέσεις εδώ μέσα. Και να έρθει τζάμπα, δεν έχει την προσκουδία. Μόνο να μην χαθούμε. Πήγα να πέσω, ρε. Τώρα να κάνω. Κάτσε. Εδώ απέναντι θα έχει diamonds. Να έχω και το κεφάλι μου ήσυχο. Το κλείνουμε, το κάνουμε επί 2 ή επί 3 για να μην πεθάνουμε. Αγαλά μου σπάς το πίκαξ, GGWP. Ναι, έλα πάρε iron, έχω πάνω μου. Έχεις. Ακριβώς μπροστά σου. Κουμπούρ, εσύ το έχεις.
Ναι, πάρε. Πάρ' τα iron πάλι. Πόσα ξύνες θέλεις να σου φτιάξω? 2 φτιάξει. Σου φτάνουν 3. Δώσε. Δώσε πόνο. Οπα! Sorry. Κόλλησε. Έλα πάρε μου ρε. Θα πέθαινα. Έλα πάρε ρε. Έλα, πάρε και την τελευταία. Για ο Νίκ 740 θέλει να με σκοτώσει. Ξέρετε. Όχι. Πέθανα. Ψέματα λέει. Θέλω φως τώρα ξέρεις Από εδώ, οπα. Αυτό έχει καταγραφεί. Δεν πειράζει. Γιατί όλο... Όπως λέει ο Στουχάκη, όπου βρίσκεις ρέτσον μετά. Κάνεις ρέτσον. Να σου πω κάτι. Κάτι έχουν πάθει τα μάτια μου και ό,τι βλέπω μπροστά μου είναι κάτι σαν μπλε. Λοιπόν, μετά πας ακόμα λίγα 2 μπλοκ κάτω. Σκάβεις 2 μπλοκ ευθεία. Βλέπετε παιδιά το... Βλέπετε εδώ πέρα Μετά μέσα. σκάβεις 2 μπλοκ από την άλλη πλευρά. Μετά πάλι κάτω. Και τώρα προχωράς 2 ευθεία. Κόβεις δρόμο. Αυτό το grabber δεν είναι τυχαίο. Ξέρετε, σκάβεις λίγο από εδώ. Η παραγωγή πλέον. Το iron το ξεπερνάς, γιατί ξέρεις ότι δίπλα το iron θα έχει και diamonds. Το νιώθεις τώρα. Λες να πω εδώ τώρα diamonds. Λοιπόν, σκάβεις λίγο πιο εδώ. Εδώ θα έχει diamonds τώρα, το νιώθω. Αλλά πώς δεν βλέπω γαμώ. Περιμένε, έρχομαι. Καλά, εγώ δεν βλέπω τίποτα. Θα βρω diamonds, θα περάσω χωρίς να τα πάρε. Βλέπεις τώρα. Λοιπόν, εδώ έχει coal. Όπου έχει coal, τώρα θα έχει και το νιώθω κάπου εδώ, κάπου εδώ γύρω έχει διαμάντια που μυρίζω τη μυρωδιά της φίλοι. Όπως σας είπα και στο πρώτο επεισόδιο παιδιά, αυτό το παιδί έχει μια μανία με τα diamonds, τα μυρίζει. Είμαι παρά σε μένα, χώρα. Βάζε φως και μην μιλάς. Αφού είναι αλήθεια. Μπρο. Λοιπόν, μετά σκάβεις 2 μπλοκ λίγο πιο πάνω, μη μου σπάς τα μπλοκ, μου χαλάς τον υπολογισμό. Δεν θα βρούμε διαμάντια έτσι. Βάλε το. Λοιπόν, συναντάτε Πέτρο, συνεχίζετε, προχωράτε εσείς. Diamonds! Κάτσε να δούμε πόσα είναι. Είδατε παιδιά. Προ, energy, προ. Δεν έχει πάρα πολλά. Έλα σου. Πες μου ότι έχεις fortune. Το πικάξιο. Δυστυχώς όχι, έχω Unbreaking και Fortune 3. Όχι. Αφήνεις εσύ 3. Έχεις fortune. Α, δεν έχεις fortune. Το ξέρω. Γι' αυτό προσπαθώ μία. Λοιπόν, 2 εσύ, 2 εγώ, εντάξει. Ή θες τα πάρεις όλα εσύ. Γιατί πόσα είναι. 3 είναι. 4 είναι. Α, 4 είναι, δεν παίρνει το όπλο. Όχ, 16 λεπτά. Πω, αναγκαστικά θα το κόψω αυτό. Μπορεί να κόψω ένα μικρό σημείο. Πάρ' το τώρα. 16 λεπτά. Πω. Αυτά για στο σημερινό βίντεο. Ήταν ο MC Ultra Gamer. Ήμουν ο Νίκο 740GR. Μην ξεχάσετε να μας αφήσετε ένα like, ένα comment, ένα subscribe. Και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Bye bye.